Πήρα πράγματα που δεν ήξερες ότι χρειάζεσαι. Αν πατήσετε στο link που σας έχω στην περιγραφή, θα κερδίσετε κουπόνια αξίας 100 ευρώ. Πρώτο και πάρα πολύ χρήσιμο είναι αυτές οι μπάλες, τα μπαλάκια. Δείτε εδώ πώς είναι. Βάζεις μέσα στο παπούτσι για να μην μυρίζουν τα παπούτσια. Είναι αρωματικές μπάλες για να τραβάνε την κακοσμία. Οπότε παίρνεις το παπούτσι, ρίχνεις την μπαλίτσα μέσα. Αν κάνει δουλειά αυτό, είναι σωτήριο. Το συγκεκριμένο είναι βούρτσα καθαρισμού για ποτήρια. Είναι αυτό εδώ πέρα το εργαλείο που έχει 3 βεντούζες από κάτω. Το κολλάς μέσα στο νεροχύτη σου και βάζεις επιτόπου το ποτήρι εδώ πέρα και το τρίβεις. Αυτό γυρνάει και πλένεται μέσα έξω. Και το γυρνάς έτσι. Παιδιά, αυτό είναι σωτήριο τώρα. Τι λέτε? Τι λέτε? Και πλένεται και απ' έξω. Δείτε εδώ. Και με... Αμάν. Μυστική θήκη για να φυλάς πράγματα. Κι όμως, παιδιά, αν το ξεβιδώσεις, δείτε, κραπ, φυλάς εδώ πέρα μέσα λεφτά, πράγματα πολύτιμης αξίας που θέλεις, χρυσαφικά και οτιδήποτε άλλο, και είναι για τους κλέφτες να μην τους πάει το μυαλό, γιατί ποιος κλέφτης θα μπει σπίτι σου και θα πάρει μια λάμπα. Αυτά τα μαγικά ραβδάκια που, εντάξει, δεν έχω δει κάτι πιο όμορφο, είναι αλατοπίπερο. Αυτό είναι για το πιπέρι και αυτό είναι για το αλάτι. Αυτό ξεβιδώνει, δείτε, βάζεις μέσα το πιπέρι και όταν θες να βάλεις το φαγητό σου από πάνω, το κάνεις σαν μαγικό ραβδί. Εντάξει. Σκεφτείτε το flex αν το έχετε σε τραπέζι αυτό.